Μα πώς σου φάνηκε ότι έγινε σεισμός, Τρεφιώνα, αφού κουνιόμασταν από μόνοι μας? Για αγάπη μου, άμα κάνει έρωτα ο άντρας ο εγκέλαδος, η γυναίκα νομίζει ότι κουνιούνται τα φωτιστικά, ότι η γη τρέμει και γενικώς είμαι ένα φαινόμενο. Ποιος είναι? Ναι, ποιος είναι? Α, έλα Λίλα μοναδική μου θεία. Έγινε τελικά σεισμός, ναι, ωραία. Ναι. Αν κουνήθηκα, βέβαια κουνήθηκα, δεν κουνήθηκα. Τώρα όμως μην μπούμε σε λεπτομέρειες. Όχι, να μην έρθεις από εδώ. Τι θα μην φοβάσαι μόνη σου? Όχι, ρε παιδάκι μου, μην έρθεις από εδώ, διότι. Γιατί το σπίτι δεν είναι καθόλου. Φοβάμαι μήπως πέσει και μας πλακώσει όλους. Γι' αυτό το λόγο δεν είναι. Πόσα ρίχτερ νομίζω ότι ήτανε? Τι να πω τώρα, γύρω στα 4. Τι θα γίνει τώρα, δεν θα πάμε μέσα να κάνουμε άλλο ένα γύρο? Μος τώρα, είπε το ραδιόφωνο εκεί πέρα 3,6. Ήρθε. Η θεία μου. Δεν άντεξε. Πήγαινε σε παρακαλώ μέσα στην κρεβατοκάμαρα να κρυφτεί. Όχι, γιατί είναι πάρα πολύ προληπτική. Θα το θεωρήσει πολύ γρουσουζιά ότι σε γνώρισε μέρα σεισμού. Και δεν θα θέλει να σε παντρευτώ. Ξεφανίσου. Δεν βάζει και τα αργολάκια σου να πετύχει από τον μπαλκόνι στον δρόμο. Είναι ψηλά, Καλά, κρύψου μέσα το κρύψου. Γιατί? Ο σεισμός. Κατάλαβες. Έκανα ένα ντους διότι κατουρήθηκα. Πού εδώ? Αποκλείεται. Το σπίτι δεν είναι καθόλου αντισεισμικό. Ξέρεις τι κολοκατασκευή είναι αυτό το πράγμα? Γιατί τα πετά σπάσαν τα νεύρα τους. Είναι πραγματογνώμονα. Και μου είπε ότι υπάρχει εσωτερικό ράγισμα που μπορεί από στιγμή σε στιγμή να βγει προς τα έξω. Κατάλαβες. Οπότε πάμε σε ένα πάρκο να κάτσουμε κάπου σε ένα παγκάκι να φύγουμε από εδώ πέρα. Εγώ δεν πάω μέσα στην κρεβατοκάμαρα. Εκεί αυτό είναι χειρότερη ζημιά. Μπορεί από στιγμή σε στιγμή να καταρρεύσει. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Θα πάω στην τουαλέτα. Πάμε.